Να σας πάσουμε τα νεύρα με χιλιάδες ερωτές.
παιδιών και των Χριστουγέννων. Ναι. Έχω να τις παίρνω. Μαγικό φίλιστρο που όταν θα το ρίξουν πάνω τα αστέρια τα Χριστούγεννα θα εξαφανιστούν για πάντα από τις ζωές των ανθρώπων. Μα πώς θα τα καταφέρουμε να σώσουμε τα Χριστούγεννα? Το βρήκα, θα τους εκδικηθούν. Όχι με την εκδίκηση. Ποτέ κανείς δεν κέρδισε τίποτα. Πάντως μη φοβάσαι. Δεν θα εξακολουθώ να στήσει το καλό. Πρέπει όμως να πιαστούμε λίγες ώρες με τους απειλιάζουμε. Αύριο ξημερώνει η μέρα του Χριστουγέννου. Θα κάνουμε να το μετανιώσουν που τα βάλαμε να γίνουν. Θα τους επιτεθούμε. Την Αγιά Νυχτά της Χριστουγεννιάτικης, ποιος δεν το ξέρει. Το μάμου κάθε χρόνο Πανεσάνητα λάμπει τα αστέρια. Κι όποιος το βρει άλλα αστέρια ανάμεσα και δεν το χάσει, σε μια άλλη φλέμα που ρηχώντας το να χάσει. Άστρο δίγα μας εκεί που το βρέπος κατοικεί, με Χριστό για να το θέσω στη τιμή βασιλική. Ο καιρός Χριστουγεννιάτικης κάθε τόσο μια καμπάνα δίνει μήνυμα στον κόσμο. Φίλος δεν σας περιμένει. Κάθε χρόνο τέτοια μέρα θα μικρούν τα παιδιά, περιμένουν το Χριστούλη με αγάπη στην καρδιά. Αφήστε μας, και πού είναι αγάπη που λέτε? Είναι μέσα στις καρδιές μας, ελάτε κάντε μια προσπάθεια μαζί μας. Αυτές τις άγιες μέρες, τις καρδιές όλων των ανθρώπων, αν θα αφήσουμε τις κακές και άσχημες σκέψεις να περάσουν μακριά μας. Είμαστε οι άγγελοι των Χριστουγέννων.
εσείς τελικαστείς, όλοι σάστεδες, όλοι σε οριζόντους, γιατί τόσο πάει και ζημιάζει. Το καθένα μας θα δει, τυλιγμένο στην ουρή, τα καλά σε γιορτινά του να μπορεί, τις καμπάνες να ακούνε, να τις πάνε δυνατά.